Κοντά μας η Image Knitwear, η εταιρεία που ντύνει τη μοντέρνα Ελληνίδα γυναίκα από το 1968 με ποιοτικό πλεκτό ελληνικής κατασκευής. Πλεκτά που απευθύνονται στη σημερινή γυναίκα, προσφέροντάς της ποιότητα και design με το κατάλληλο μείγμα άνεσης, δυναμισμού, πρακτικότητας και glamour που απαιτούν οι προκλήσεις της καθημερινότητάς μας. Πλεκτά για όλες τις γυναίκες, για εσάς τις νέες, αλλά και για όλες εσάς που αισθάνεστε νέες. Για όλες εσάς που απολαμβάνετε τη ζωή και όλα τα καλά που έχει να μας προσφέρει, όπως την πολυτέλεια της ζεστής αγκαλιάς ενός μοντέρνου και πρακτικού ρούχου της Image Knitwear. Πλεκτές δημιουργίες, τόσο οικονομικά προσιτές, που ίσως το μόνο που χρειάζεστε για να τις αποκτήσετε είναι η επιθυμία σας. Τώρα λοιπόν έχετε ένα δυνατό σύμμαχο για το δικό σας image, τις πλεκτές δημιουργίες της Image Knitwear. Τα πλεκτά της Image Knitwear θα τα βρείτε σε μπουτίκ και καταστήματα σε όλη την Ελλάδα, καθώς και στο υποκατάστημα της Image Knitwear στη Νεάπολη Πειραιώς, οδός Εσχύλου 61, όπου εξυπηρετείται και η χονδρική διάθεση. Τηλέφωνο 210 49 17 677. Email dora.vazaka@gmail.com.